έτσι. Άλλο το δημάρχα μας. Από εδώ είναι. Από εδώ. Πες κάτι. Αυτό το οποίο μαθαίνουμε για αυτό το παίξω παιδιά. Θα δώσω και αυτό λέτε. Θα δώσω και αυτό. Όχι και αυτό. Αυτό θα υδρατήσω εκεί μέσα. Εδώ είναι και μαλακό. Είναι πολλές ώρες ταξίδι. Χάι. Χαίρετε. Σου λέγει, πάνε να φιλήσει το σακάκι να πάρει